Θεσσαλονίκη. Το πρωί σε πλακώνει. Δρόμοι γεμάτοι κορναρίσματα. Μποτιλιάρισμα χωρίς τελειωμό. Η πόλη βουίζει ασταμάτητα. Αναβράζει, σε σμπρώχνει από όλες τις πλευρές. Και όσο κινείται, τόσο σου κόβει την ανάσα. Δεν σε περιμένει, σε τραβάει μέσα της και σε πνίγει. Μα ύστερα αλλάζει ο ρυθμός. Η ατμόσφαιρα ανοίγει και ο αέρας μαλακώνει και μπροστά σου απλώνεται η παραλία. Ήρεμη, φωτεινή, μια αναζωογονητική παύση που τόσο χρειάζεσαι. Κανένας δεν σε σμπρώχνει εδώ και ανασένεις. Περπατάς δίπλα στο νερό, στα μικρά πάρκα, στα ήσυχα μονοπάτια και η Θεσσαλονίκη ξαφνικά γίνεται αλλιώς. Γίνεται απλή, ανθρώπινη, γίνεται το καταφύγιό σου. Στο σημείο αυτό, η ιστορία και το παρόν γίνεται ένα με το νερό. Τα καραβάκια συνεχίζουν το ταξίδι τους, αιώνιοι μάρτυρες της ζωής της πόλης. Ο λευκός πύργος στέκεται φάρος στη μνήμη μας, φυλάσσοντας τα έθιμα. Και ο Μέγας Αλέξανδρος μας θυμίζει τις ρίζες, εκεί όπου γεννήθηκε η Μακεδονική γη. Όμως η ψυχή της παραλίας βρίσκεται αλλού. Στους 11 κήπους, ο καθένας ξεχωριστός, μοναδικός, με μία δική του ιστορία να πει. Ο κήπος του απογευματινού ήλιου. Εδώ η ομορφιά του απογεύματος γίνεται πράξη μνήμης και εκεί το δέντρο, σε κάθε ηλιοβασίλεμα, στέκεται σαν υπενθύμηση στις ψυχές, θύματα των τεμπών. Το βλέμμα μας συναντά τον ήλιο που δει, όχι για να δούμε το τέλος, αλλά για να θυμηθούμε την ουσία. Κήπος της άμμου. Δεν είναι στην άμμο η ουσία, αλλά στην ιδέα και τη μνήμη της παιδικής αθωότητας. Η νοσταλγία δεν είναι μόνο γλυκιά. Ξυπνάει την αίσθηση από τις τραχές μεταλλικές τσουλήθρες και τα παιχνίδια που άφηναν πραγματικά σημάδια. Είναι το πάρκο όπου το παιχνίδι ήταν μια μικρή καθημερινή μάχη, δημιουργώντας τις πιο δυνατές αναμνήσεις. Κήπος του Ίσκιου. Ενώ η καθημερινότητα συναντά τη μαγεία, ο χώρος περιμένει τη στιγμή, στολισμένος από εκατοντάδες φωτάκια και αγκαλιασμένος από τις βουκαμβίλες. Όταν η δύση προϋπαντεί τη νύχτα, όλα γύρω αρχίζουν να χορεύουν. Οι σκιές ξεπηδούν και μεταμορφώνουν όλο τον κόσμο.
Κήπος των εποχών. Αυτός ο κήπος δεν μένει ποτέ ίδιος. Αλλάζει χρώματα ανάλογα με την εποχή. Μεταμορφώνεται όπως η φύση. Ένας αέναος κύκλος που δείχνει τη διαχρονικότητα του τόπου. Κήπος του Οδυσσέα Φωκά. Αυτό το πάρκο δεν είναι απλώς μια παιδική χαρά, με το σημείο συνάντησης των οικογενειών. Εδώ, το βάρος της καθημερινότητας γίνεται ελαφρύτερο, καθώς ο χώρος γεμίζει με παιδικές ανέμελες φωνές. Κήπος της Μεσογείου. Ένας κήπος με έντονο ελληνικό άρωμα, γεμάτος με ελαιόδεντρα. Περιδιαβαίνοντας σε δρομάκια από χώμα, μέσα σε αυτό το αρχαίγωνο τοπίο, νιώθεις την πρώτη ύλη της γης. Σε τούτη την αντίθεση, η τέχνη του δρόμου δίνει την πνευματική διάσταση της πόλης, μια ιδιαίτερη μορφή έκφρασης που συμπληρώνει τον τόπο. Κήπος των Γλυπτών. Εδώ η έμφαση πέφτει στη σύνθεση, στην αυστηρή γεωμετρία και στις γωνίες. Η ρηχή υδάτινη επιφάνεια με τα γλυπτά λειτουργεί ως καθρέφτης που διπλασιάζει το αφηρημένο μυστήριο. Σημά, η νέα βιβλιοθήκη υψώνεται ως φάρος γνώσης για να συμπληρώσει μέσα από τους γυάλινους ρυθμούς της το τρίπτυχο τέχνη, φαντασία, ενόραση. Κήπος του ήχου. Σε αυτό το σημείο η εικόνα υποχωρεί και η ακοή αναλαμβάνει τα ενία. Ο χώρος σε καλεί να αφουγκραστεί στη φύση, τον αιώνιο ήχο της θάλασσας, τον απαλό παφλασμό του νερού, το θρώισμα των φύλων και τα τραγούδια των πουλιών. Είναι το σημείο που φιλτράρεις το θόρυβο της πόλης και βρίσκεις την πραγματική μελωδία της αρμονίας. Κήπος των Ρόδων. Ο κήπος των Ρόδων δεν είναι φτιαγμένος για βιαστικές ματιές. Είναι μια προτροπή για ηρεμία και ξεκούραση. Μέσα στα τριαντάφυλλα και την ήρεμη ατμόσφαιρα, ακόμα και η πιο απλή καθημερινή συνήθεια του καφέ γίνεται ολόκληρη τελετουργία. Εδώ η ομορφιά δεν απαιτεί θαυμασμό, αλλά αργή, βαθιά απόλαυση της στιγμής, μέσα σε μια θάλασσα από χρώμα. Κήπος της Μνήμης. Εδώ όλα τα αρώματα της Ελλάδας βρίσκονται σε ένα μέρος. Το μελισσόχορτο, το θυμάρι, η ρίγανη και πολλά ακόμη. Δεν είναι απλώς βότανα, μα το άρωμα της ελληνικής γης που γίνεται αναπνοή και απλώνει μέσα σου μια αθόρυβη γαλήνη.
Κήπος του νερού. Σε αυτό τον κήπο, το καλοκαίρι το νερό κυλά και προσφέρει όαση δροσιά στους περαστικούς. Αλλά ακόμα και τον χειμώνα, ο χώρος κρατά μία υπόσχεση και ένα μυστικό. Στις λιγοστές του επιφάνειες, ένα λεπτό στρώμα νερού αντικατοπτρίζει τον ουρανό, μετατρέποντας τον κήπο σε έναν καθρέφτη της πόλης και των ονείρων μας. Και όταν τα χρώματα αρχίζουν να ξεθοριάζουν και η νύχτα αγκαλιάζει την παραλία, τα φώτα της Θεσσαλονίκης επάνω στη θάλασσα γίνονται κάθε βράδυ μικρά, πολύχρωμα καντιλάκια που ζεσταίνουν την καρδιά και την ψυχή μας.